μας ζωάκια. Κοίτα τις εικόνες. Ξέρεις αυτά τα ζώα, ξέρεις πώς είναι η φωνή τους, ξέρεις πώς κουνιούνται. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Αυτή είναι η αγελάδα. Αυτός είναι ο βάτραχος. Αυτός είναι ο σκύλος. Αυτό είναι το ποντικάκι. Αυτός είναι ο γορίλας. Αυτός είναι ο ελέφαντας με την προβοσκίδα του. Και αυτό είναι το πουλί. Κοίτα πως πετάει. Άκου πως κάνει. Έλα να κάνουμε τώρα μαζί τα ζώα. Ποιο ζώο θες να κάνουμε πρώτα? Δείξε μου την εικόνα του. Αυτός είναι ο ελέφαντας με την προβοσκίδα του. Τώρα είναι η σειρά σου. Αυτό είναι το πουλί. Κοίτα πως πετάει. Άκου πως κάνει. Τώρα είναι η σειρά σου. Αυτός είναι ο γορίλας. Τώρα είναι η σειρά σου. Αυτός είναι ο βάτραχος. Τώρα είναι η σειρά σου. Αυτό είναι το ποντικάκι.